σας έχει αφήσει αυτή η καταδίκη? Αισθάνεστε αυτή την ρετσινιά της καταδίκης? Ακούστε, όχι, δεν την αισθάνομαι. Και θα σας πω γιατί δεν την αισθάνομαι. Διότι είναι εντελώς αβάσιμη, αθεμελίωτη και στηρίχτηκε μόνο σε ψευδομάρτυρες όπως Ζήγρας. Ο Ζήγρας, μέσα σε εισαγωγικά, πρέπει να ακυρωθεί το Ζήγρας. Είναι ο εφιάλτης. Είναι ένας τύπος ο οποίος χαχανίζει συνεχώς και μονολογεί. Ξέρετε πώς λέγεται αυτός που χαχανίζει συνεχώς? Θα σας πω εγώ, κύριε Σρόιντερ. Χάχας. Αυτός είναι λοιπόν. Αυτό τον άνθρωπο όμως τον είχε επιλέξει ο σύζυγός σας πολλά χρόνια στο δεξί του χέρι. Είναι και κακή επιλογή. Ευθύνη του. Ευθύνη του. Ευθύνη δική του. Εγώ δεν μπορώ να απολογηθώ γι' αυτό. Δεν τον επέλεξα εγώ. Και κάτι άλλο, κύριε Σρόιντερ. Τους συγγενείς, γιατί είναι συγγενής ο κύριος Ζήγρας, δεν τους επιλέγουμε. Τους συνεργάτες όμως επιλέγουμε. Τους κληρονομούμε. Σαφέστατα τους συνεργάτες τους επιλέγουμε. Εάν υπήρχε μία βασική αρχή. Ακούστε, υπήρχαν δύο παράσιτα. Ο Σμπόκος ο Τσαντάκιας, γιατί έτσι συστηνόταν στην αγορά, και ο Ζήγρας ο Κρεβατοκαμαράκιας, που είπε στο πρωτόδικο δικαστήριο και το πρωτόδικο δικαστήριο, ο εισαγγελεύς, ο αντί-εισαγγελεύς του πρωτοδίκου δικαστηρίου, ο οποίος δεν το ξέρετε, κύριε Σρόιντερ, και πρέπει να το ερευνήσετε εσείς με την ίδια τη δικαιοσύνη. Ο κύριος Παρασκευόπουλος, νομίζω Παρασκευόπουλος ήταν ο αντί-εισαγγελέας, ήταν ο βοηθός του κυρίου Καστανίδη. Κουβαλούσε το χαρτοφύλακα του κυρίου Καστανίδη. Ήταν αυτός που είπε ο Τσοχατζόπουλος να σαπίσει στη φυλακή και η κόρη του μια ώρα αρχίτερα να βρεθεί κοντά στα παιδιά της. Υπήρχε και μια άλλη μάνα στην αίθουσα. Εγώ. Δεν με ανέφερε. Ούτε καν με κοίταξε. Εάν και εσείς και ο κύριος Τσοχατζόπουλος καταδικαστείτε και στο εφετείο,